Μετροπόλιταν. Ήρθα στο Κοσμοπόλιταν εχθές με κάποια που γουστάρω. Και πριν καλά να πω, άρχισα να φλερτάρω. Με πλησιάζει μια ξανθιά σαράντη και μοιάζε ευτυχισμένη. Και από ό,τι καταλάβατε ήτανε χωρισμένη. Ένα χαρτάκι μου δώσε, ένα χαρτάκι μου δώσε και έγραφε της αρέσω. Και άρχισα να σκέφτομαι με δυο πώς θα μπορέσω. Σιγά το πράγμα. Η μια ήτανε τσιμιάς βραδιάς και η άλλη δεν πάει πίσω. Γι' αυτό κι εγώ αποφάσισα Μελβούρνη να γλεντήσω. Σε είδα μωρό μου, σε είδα και ανοίξανε και έτσι η καρδιάς μου η φούρνη. Κι έτσι η καρδιάς μου η φούρνη. Και ύστερα αποφάσισα να έρθω και στη Μελβούρνη. Έψαχνα για να πιω καφέ. Έψαχνα για να πιω καφέ. Κι είμαι σε απελπισία. Άντε το κατάλαβες, πονηρούλα. Έψαχνα για να πιω καφέ κι είμαι σε απελπισία. Γι' αυτό και το καλύτερο μου έφερε η Διονυσία. Όταν θα δω ξανθά μαλλιά, όταν θα δω ξανθά μαλλιά, παίζει η καρδιά μου χτύπο. Γιατί η γυναίκα που αγαπώ έχει τον ίδιο τύπο. Όταν θα δω αστρινέ μου μελαχρινές, όταν θα δω μελαχρινές, μάρμαρο ο νους μου μένει. Κι ούτε ο Τσολιάς στο σύνταγμα τη στάση μου δεν παίρνει. Γι' αυτό το μυστικό είναι ένα. Για να αγαπήσω παιδιά εγώ μια κοπελιά πρέπει να έχει χάρες. Κι αν είναι ξανθιά ή μελαχρινή, αυτά είναι σαν χλαμάρες. Γι' αυτό αστρινέ το κόλπο είναι ένα, το ξέρεις? Θα στο μάθω εγώ. Εγώ έχω δυο αγαπητικές και έχω χαρά μεγάλη. Κι όταν μαλώνω με τη μια κοιμάμαι με την άλλη. Αν αισθανθώ μωρό μου, αν αισθανθώ κάποια στιγμή μωρό μου πως σε χάνω, θέλω με το μικρόφωνο στην πίστα να πεθάνω. Θε μου και κάμε ένα σεισμό, θε μου και κάμε ένα σεισμό και κούνα τον πλανήτη και φέρε ακόμη μια... Θε μου και κάμε ένα σεισμό και κούνα τον πλανήτη και φέρε ακόμα πιο κοντά Μελβούρνη με την Κρήτη. Μ' άρεσε αυτό. Κάτσε. Έχω κάτι στην κολότσεπη. Θα κάνω σκονάκι. Λοιπόν. Πάμε. Το έχουμε. Για πάμε. Για άνοιξε τα φώτα.
Σε όλο τον κόσμο όμορφες γυναίκες κατοικούνε. Όμως οι Ελληνίδες μας όλες τις ξεπερνούνε. Πάμε παιδιά. Αυτό είναι. Με μια φωτογραφία σου κοιμούμαι κάθε βράδυ. Μα είναι χαρτί και δεν μπορεί να μου προσφέρει κάτι. Κάθε πρωί όταν ξυπνώ βάζω τα μαύρα ρούχα, γιατί πενθώ έναν έρωτα που αδυναμία του είχα. Το μαύρο το μπλουζάκι μου, το μαύρο το μπλουζάκι μου που είναι και Αρμάνι, 320 ευρώ το γαμημένο κάνει. Το μαύρο το μπλουζάκι μου, το μαύρο το μπλουζάκι μου ποτέ μου δεν το βγάνω, γιατί έχει ακόμα το άρωμα της πρώην μου απάνω. Γεια σου Νίκο. Έψαχνα για αλουμίνια έψαχνα και πήγα και σε μάτι. Και εκείνος φίλε με έστειλε στο φίλο το Σαράτι. Θέλω να πάθω ατύχημα, θέλω να δω ποια είσαι, να μπω μες στην εντατική να με περιποιείσαι. Βρίσκομαι στην εντατική και διασωληνωμένος, και η σκύλα λέει στους γιατρούς είναι για μένα ξένος. Βρίσκομαι στην εντατική, νιώθω το θάνατό μου, και εκείνη κλείνει ραντεβού να βγει με το γιατρό μου. Βρίσκομαι στην εντατική, φοράω σαγιονάρα, και αυτή βγαίνει με το γιατρό η παλιοξεκολιάρα. Καλή κοπέλα. Θα σας δώσω μια συμβουλή. Θέλω τώρα να βλέπω φώτα όμως. Για πάμε. Να το αποστηθήσουμε.